Φίλοι μου, γεια σας. Εδώ στο κανάλι InfoBMW46 θα δούμε λίγο σήμερα τα θέματα που αφορούν το θέμα των φρένων και συγκεκριμένα το Anti-Spin ή το DSC. Αυτή είναι λοιπόν μια μονάδα η οποία είναι DSC, Dynamic Stability Control, δηλαδή δυναμικό σύστημα σταθερότητας, σταθεροποίησης. Τα E40, αυτή η μονάδα υπάρχει όχι μόνο στα 46, υπάρχει και στη σειρά 1, υπάρχει και στη σειρά 3, στο E90, υπάρχει και στο E60, είναι το DSC MK60. Έτσι. Μετά τα ανανεώνονται. Αλλά πάνω κάτω η μονάδα είναι η ίδια. Είτε είναι Anti-Spin, είτε είναι DSC. Συγκεκριμένη DSC. Είναι τοποθετημένη έτσι, με ποια έννοια? Ότι από εδώ που είμαι εγώ είναι ο κινητήρας, από εκεί είναι το αριστερό φτερό, εδώ είναι η μούρη του αυτοκινήτου, τα μπροστινά φανάρια, και από πίσω είναι ο οδηγός. Από πάνω του στέκεται η τρόμπα των φρένων με το κουτάκι που βάζουμε τα υγρά φρένου και αυτό είναι από κάτω. Αυτό τροφοδοτείται με υγρό από τη τρόμπα των φρένων. Και την ώρα του φρεναρίσματος, χρησιμοποιώντας και αυτό εδώ το μοτέρ, δημιουργεί μια δυναμική πίεση μέσα στο κύκλωμα, λειτουργώντας αυτές εδώ τις βαλβίδες, γιατί είναι βαλβίδες αυτές στην ουσία από μέσα, και κόβει το φρένο σε κάποιους τροχούς ή πατάει φρένο σε κάποιους άλλους. Δηλαδή ενεργοποιείται το μοτεράκι και πρεσάρει το υγρό φρένο και πατάει σε κάποιο, δηλαδή κρίνει μόνο του το σύστημα με αυτή εδώ τη μονάδα και τα περιφερειακά της που είναι μέσα στο αυτοκίνητο, όπως ο αισθητήρας στη γωνία στιμονιού, όπως ο αισθητήρας πλευρητικής επιτάχυνσης, έτσι. Αυτοί οι δύο αισθητήρες, ας πούμε, είναι που τροφοδοτούν με δεδομένα τη μονάδα. Επίσης άλλα δεδομένα τα παίρνει από τη μονάδα ή τροφοδοτεί τη μονάδα του κινητήρα, όπως την ταχύτητα. Αυτό μάλλον τροφοδοτεί τη μονάδα του κινητήρα, έτσι, από τους αισθητήρες που έχει στις ρόδες με την ταχύτητα του αυτοκινήτου, όπως επίσης τροφοδοτείται από τον κινητήρα με τις στροφές του κινητήρα, γιατί επεμβαίνει και στο ηλεκτρόγκαζο, το κόβει κάποιες φορές. Τέλος πάντων, επεμβαίνει ακόμα και στη λειτουργία του κινητήρα. Λοιπόν, από τι αποτελείται αυτό το πράγμα? Αποτελείται, αυτό βλέπετε εδώ πέρα είναι με φλατζόκολλα. Σημαίνει ότι έχει ανοιχτεί και έχει επισκευαστεί. Σε μία έρευνα αγοράς που έκανα, είδα ότι συγκεκριμένος άνθρωπος ζητούσε πάνω από τα διπλά λεφτά από την αξία του σε μεταχειρισμένο από το εξωτερικό. Και προτίμησα λοιπόν να το πάρω μεταχειρισμένο από το εξωτερικό. Σφραγισμένο, έτσι, και όχι ανοιγμένο, κομμένο με το κοπίδι και ανοιγμένο. Έτσι. Που μάλιστα σε κάποιο σημείο πιστεύω ότι κάπου πρέπει μεθοδολογικά να βάζει νερά, κάπου εδώ στο πλάι κάτι δεν πάει καλά. Τέλος πάντων, θα το ανοίξω τώρα για να το δούμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Από τι αποτελείται? Από την πλακέτα του, την πρίζα με την οποία επικοινωνεί, εκτός ότι παίρνει ρεύμα, επικοινωνεί με τους αισθητήρες του, το σώμα του, το οποίο είναι αυτό εδώ το κύβος, ας πούμε, έτσι, ας το πούμε κύβο, ας πούμε, το οποίο έχει 6 τρύπες. Από αυτές τις 2 τρύπες, από αυτό τροφοδοτείται από την μπροστινή μεριά της τρόμπας. Η τρόμπα, το φρένο, σας έχω πει ότι είναι 2 τμήματα, είναι το μπρος και το πίσω, που είναι ανεξάρτητα για λόγους ασφαλείας. Το έχουμε πει σε άλλο βίντεο. Άρα λοιπόν τροφοδοτείται από εδώ από τον μπροστινό και από εδώ από το πίσω. Εδώ ελέγχει συγχωρέστε με γιατί γράφει επάνω. Από τη μια πλευρά τώρα δεν μπορώ, η σειρά μην τη λάβετε υπόψη σας. Από εδώ ελέγχει προσέξτε τώρα τι γίνεται, επειδή έρχεται λίγο ανάποδα. Από εδώ τροφοδοτείται από το πίσω μεριά της τρόμπας, έτσι, έρχεται λίγο σταυρωτά και ελέγχει με αυτή εδώ τη βίδα και με αυτή εδώ στις 2 σωλήνες, ελέγχει το πίσω κύκλωμα των φρένων, και εδώ τροφοδοτείται από τον μπροστινό και ελέγχει τα μπροστινό κύκλωμα των φρένων. Όταν χρειάζεται να πατήσει φρένο, αυτό το μοτεράκι τίθεται σε λειτουργία και πρεσάρει υγρό. Δηλαδή αυτή η μονάδα δεν είναι παθητική, είναι ενεργητική, γιατί έχει αυτό το μοτεράκι. Είναι στην ουσία σαν πατάει φρένο αυτή μέσω αυτού το μοτέρ. Έτσι. Μέχρι εδώ είμαστε καλά? Νομίζω είμαστε καλά. Λοιπόν,
Πάμε τώρα να δούμε πώς είναι μέσα η πλακέτα της και τι σημαίνει επισκευή. Για να δούμε. Έτσι λοιπόν, πειράζοντας, έτσι λίγο με το κατσαβιδάκι κάνοντας, χωρίς τίποτα σπουδαίο, βγαίνει το καπάκι το που έχει κοπεί και δείχνει ότι εδώ πέρα έχουν κάποια σαν έτσι, κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Έτσι, κάπου χέρια μπήκαν, εδώ έγινε, κάτι έγινε εδώ. Το υπόλοιπο κύκλωμα δείχνει καθαρό. Εδώ δείχνει ότι κάτι έγινε. Τέλος πάντων, φτάνει αυτό. Εγώ, όπως σας είπα, στη συγκεκριμένη περίπτωση διάλεξα την επιλογή να αγοράσω από το ίντερνετ, από κάποιο πολιτή που έχει πολύ ψηλό rating. Και νομίζω ότι εύχομαι να λειτουργήσει αυτό που έχω βάλει πάνω. Ήδη λειτουργεί κανονικότατα, μια χαρά λειτουργεί. Θα φανεί στο χρόνο. Οπότε τι κάνουμε τώρα, κλείνουμε εδώ τη μονάδα ξανά, βάζουμε εδώ το καπάκι της, έτσι, εδώ, και τη βάζουμε στο χρονοτούλαπο για ανταλλακτικό ή για καβάτζα. Σίγουρα το μοτεράκι μπορεί κάπου να μας χρειαστεί και η ίδια πλακέτα μπορεί να μας χρειαστεί με τον κορμό της, έτσι. Όλα αυτά θα φανούν. Ελπίζω λοιπόν να σας άρεσε το βιντεάκι, σύντομο, αλλά πήρατε μια γεύση να καταλάβετε πώς είναι η μονάδα του anti-spin ή του DSC ανάλογα. Anti-spin είναι ένα αυτόματο, automatic stability control. Είναι αυτόματο, δηλαδή επενεργεί στις πίσω ρόδες, έτσι, για να επανέλθουμε, ενώ το DSC επενεργεί και στις 4 ρόδες δυναμικά. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Να είστε καλά, παιδιά. Θα τα πούμε. Γεια σας.